Πάρ' το από πάνω μου, με πνίγει. Πάρ' το ρε φίλε, θα λιποθυμήσει, δεν τη βλέπεις, χόμιασε. Στέλλα, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Μην κάνεις καμιά απότομη κίνηση και τρομάξει το ζώο. Έλα ρε φίλε. Έχει και ένα σκύλο. Ηρέμησε. Ηρέμησε, ηρέμησε. Εντάξει, παιδιά, μπορείτε να πάτε στη δουλειά σας. Στέλλα μου, είσαι καλά? Παναγία μου, δεν είμαι καλά. Χριστέ μου. Παναγία μου, Χριστέ μου, μέσα σε ένα σανσέρ μου βάλαμε δύο τέρατα. Καλά και το ένα φορούσε φήμωτρο. Στο φίδι όμως, γιατί δεν βάλαμε? Παράδειγμα σου το σημαίνω σου. Ξέρεις, ξαφνικά έκανα μια απότομη κίνηση και το θηρίο αγρίεψε και έβαλε τις ποδάρες του πάνω στο στοπαχάκι μου και γρύλιζε με μπροστά στη μούρη μου. Ακόμη νιώθω την ανάσα του. Το πιστεύετε? Ακόμη νιώθω την ανάσα του. Και τότε ήταν που ένιωσα το φίδι να σκαρφαλώνει από πίσω πάνω στην πλάτη μου. Δεν έβγαινε η φωνή μου. Δεν έβγαινε. Φυσικό ήταν, Στέλλα μου. Τρώμαξε το ζώο από το σεισμό. Απίστευτο, ρε παιδιά. Εφταρίχτε. Όχι, δεν ήταν εφταρίχτε. Τρία και κάτι ψηλά ήταν, το είδε η Μελίνα. Τέτοιοι σεισμοί γίνονται κάθε μέρα παντού. Όχι παντού. Μόνο τη Στέλλα κυνηγάνε. Να την πετύχουν, οπότε θα κλειστεί σαν ελκυστήρα. Μην μου λέτε ψέματα, ρε παιδιά, για να ηρεμήσω. Για όνομα του Θεού. Εφτά ρίχτε ήταν, τουλάχιστον. Κουνήθηκα σαν να ήμουν μέσα σε σέικερ. Πάμε κάπου να πιούμε ένα καφεδάκι έτσι να ηρεμήσει κιόλα. Όχι. Θέλω να πλυθώ από πάνω μέχρι κάτω με αντισηπτικό. Να δούμε πόσα μικρόβια έχω κολλήσει. Το φίδι, πόσα τέτοια μου έχει μεταφέρει. Ένα κάρο μικρόβια, Θεέ μου. Ο Δημήτρης απάνω μου έλεγε ότι στεναχωριέται που θα φύγετε. Θα τον συνοδεύσεσαι στο Λονδίνο, μου Θεό. Ναι, εννοείται. Είσαι καλύτερα εσύ? Όσο περνάει η ώρα και συνειδητοποιώ ότι πέρασα, γίνομαι όλο και χειρότερα. Δεν πας να ντυθείς όμως να μην αρρωστήσεις, ε? Να περαστώ ακόμη μία φορά με αντισηπτικό και μετά. Πάλι? Πάλι, Ματθαίο μου, πάλι. Τα φίδια είναι ερπετά. Και τα ερπετά έρπουν. Δηλαδή μετακινούνται πάνω στο έδαφος. Και ό,τι έχει πάρει από το έδαφος αυτό το φίδι, το έχει αποθέσει πάνω στο λαιμό μου. Κατάλαβες, θες να πάθω καμιά μόλυνση, δηλαδή, να τρέχουμε? Να σε καλά, ρε Στέλλα μου, φτιάξε το κέφι. Τέλος πάντων, Στέλλα, κάνω ό,τι θες. Μόνο σε παρακαλώ, φρόντισε μην αργήσουμε, μην χάσουμε το αεροπλάνο. Ποιο αεροπλάνο, καλέ? Ποιο αεροπλάνο? Εγώ μετά από αυτό που πέρασα, δεν μπαίνω σε αεροπλάνο. Εδώ θα ξεμείνω στην Κρήτη. Μην μου πεις ότι σου βγήκαν οι φοβίες πάλι. Στέλλα, αρχίσαμε τα ίδια. Παιδιά, να σας πω κάτι. Εγώ δεν μπορώ να κλειστώ μέσα σε ένα χώρο που δεν έχει πόρτα. Κατάλαβες? Και για να μπορώ δηλαδή να την ανοίγω και οποιαδήποτε στιγμή αισθανθώ ανασφάλεια κενό, να πετάγομαι. Και η πόρτα του αεροπλάνου δεν εξυπηρετεί. Δεν μου είπατε, πώς σας φάνηκε το γραφείο μου στην οποία? Με μία λέξη, καταπληκτικό. Έχει γούστο η φιλενάδα μου. Μίλα. Πάω να βάλω χυμούς. Ναι. Ναι, γεια σας. Ωραία να έρθει ο σεφ του εστιατορίου κάποια στιγμή αύριο να σας ζητήσουμε από κοντά κάποιες λεπτομέρειες. Ναι, με εξυπηρετεί και εμένα αυτή η ώρα. Τέλεια. Γεια σας. Πολύ άσχολη η γυναίκα μου. Όπα. Η γυναίκα σου. Προς γιατί θα πεις, μην μπερδεύεσαι. Καλά, ντε. Πολύ τσαμπουκάς έχει γίνει. Πάντως, στην Κύπρο υπάρχει ακόμα το γραφείο σου, έτσι όπως το έχεις αφήσει. Ήμουν σίγουρη. Δηλαδή καλά μου τα είπε ο Ματθαίος. Δεν θες να ταξιδέψεις μαζί του με αεροπλάνο? Παναγία μου, μίλες αυτό το... αυτή τη λέξη αεροπλάνο. Με πιάνει κρύος υδρότας. Σε παρακαλώ, φύγετε από το λεξιλόγιο σου, άστο, το πάρε. Συγγνώμη ρε Στέλλα, πόσα θες να μας τρελάνεις? Εσύ δεν πήδηξες με αλεξίπτωτο. Καλά ρε παιδιά, όλοι κάνουμε λάθη. Το μετάνιωσα. Ρε αγάπη μου, εσύ έκανες
τόση προσπάθεια να ξεπεράσει τους φόβους σου. Και τα κατάφερε, αυτό που το πας. Δηλαδή τώρα, για μία άτυχη στιγμή να πισωγυρίσεις. Μία. Μία. Εδώ κλείστηκα σε ασανσέρ. Έγινε σεισμός. Με καβάλισε ένα φίδι. Και είχα και ένα σκύλο τέρας που μου γρύλιζε στη μούρη. Και εσύ αυτό το λες μία. Αυτό δεν το λες και μία τυχαία. Αυτό το λες δευτέρα παρουσία. Ναι, αλλά στα αεροπλάνα δεν έχει ούτε σκύλο ούτε φίδια. Άσε που, αν γίνει σεισμός, δεν θα το νιώσεις. Α, δεν είναι απλά πράγματα αυτά, παιδιά. Δεν είναι απλά πράγματα. Αρκετά έθεσα τον εαυτό μου σε τόσους τρομερούς κινδύνους. Με τίποτα από σήμερα θα πάψω να προκαλώ την τύχη μου. Ναι, αλλά αν γυρίσεις τα παλιά θα χάσεις τον Ματθαίο, ε. Αν σου πω τώρα ότι δεν με νοιάζει, συγγνώμη κιόλα, δηλαδή δεν μπορώ να κλειστώ σε αεροπλάνο. Θα σκάσω. Δεν μπορώ. Έχεις δει ποτέ άνθρωπο να σκάει? Τι θα είμαι εγώ. Στέλλα, μην αρχίσεις πάλι τα ίδια. Σου έχω κόψει εισιτήριο. Θα πάρω το παιδί από το φίλο του και θα πάμε Κύπρο. Ακούς? Αποκλείεται. Δεν πρόκειται να ξαναδώ το Χάρο με τα μάτια μου. Εγώ λέω να κάτσουμε για ένα γλυκάκι να το σκεφτούμε όλοι πιο ήρεμα. Εδώ θα μείνεις για πάντα, Χριστιανή μου. Μην αρχίσεις αυτά που έκανες στην Αθήνα. Ας την άλλη μια μέρα να συνέλθει. Μια μέρα. Αισιόδοξο σε βρίσκω. Πάμε να φύγουμε. Όχι, θα περάσω από μπροστά της. Όχι, Ματθαίο, σε παρακαλώ. Έλα. Πάμε να φύγουμε. Γεια σου, Αλική. Γεια. Μπορώ να έχω ένα καφέ? Μπορείς. Εγώ μπορώ να έχω το Χρήστο μου. Εσύ να εξαφανιστείς και προπαντός να μην κρυφακούς. Είπες σε κανέναν ότι θα συναντηθούμε? Όχι, αφού μου ζήτησες αχημήθεια. Λοιπόν, τι με ήθελες? Θα αφήσω τώρα ένα μήνυμα και θα καταλάβεις. Κυρία Κωνσταντίνα, πάλι δεν έχετε σήμα. Λοιπόν, κομμένη η φιλία μας. Ακούς? Τόσο καιρό με κορόιδευες. Και γιατί παρακαλώ? Επειδή ξέρεις ότι ήθελα κι εγώ το χαρίδι μου. Αντί να έρθεις στα ίσια και να μου πεις ότι έχετε δεσμό, εσύ κρυβόσουνα. Καλή η Κύπρια, αλλά μη μου πατήσεις τον καλό, μη μου τον πατήσεις, γιατί θα με δεις και απ' την ανάποδη. Κατάλαβες τι σε ήθελα? Εγώ που σε προστάτευα, ρε. Εγώ που ήθελα να τα ξαναφτιάξετε με τη Μελίνα. Που είσαι πατριώτης μου. Ήξερες ότι τα έχει η Κωνσταντίνα με το χαρίδι μου και δεν ήρθες να μου το σφυρίξεις. Κάτσε. Κάτσε γιατί πήρες φόρα. Εγώ δεν ήξερα τίποτα. Αλλά και να ήξερα δεν είναι το επίπεδο μου να κουτσομπολεύω. Α, δεν είναι του επίπεδου σου να κουτσομολεύεις. Τότε χεσμένος έχω, ρε, και σένα και σου κόβω και την καλημέρα. Ντροπίζω όμως, ντροπίζω, γιατί εμείς οι Κύπριοι είμαστε ενωμένος λαός σε όλα, ακόμα και στο κουτσομπολιό. Όχι, δεν λέγεται κουτσομπολιό. Κοινωνική κριτική λέγεται. Ορίστε μας. Πόσο μικραίνω όταν το σώμα σου στο σώμα μου ακουμπάς. Ούτε μιλάω, ούτε ανασένω. Σαν παιδάκι περιμένω να μου πεις πως μ' αγκαλιά. Με στα μάτια κοίταξε με και μη μιλάω.
μέσα στα μάτια σου κοντεύω να χαθώ. Τρέμω δακρύσω, δεν ανασένω σαν παιδά. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο, Χιλιά. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο πέρα από σένα. Έχω ανάγκη να είμαστε μαζί. Είσαι σίγουρη, αγαπώ. Ποτέ δεν είμαι πιο σίγουρη. Σε θέλω πίσω στη ζωή μου για πάντα.